Από το 2017, στο κρατικό συνεκάτο γάλατο του Δήμου Ποτών Αττικής, προσπαθήσαμε να εντάξουμε ως μέλη μας μετανάστες εργάτες γης. Από τις πρώτες μας επαφές, καταλάβαμε ότι είχαμε να κάνουμε με ένα ακραία εκμεταλλευόμενο κομμάτι εργατικής τάξης. Απαράδεκτες συνθήκες διαβίωσης και εργασίας. Απλητωσιά, τραμπουκισμό από μέρους των εργοδοτών. Εργάτες που ζούσαν ομαδικά σε παραπήγματα, 7 άνομα σε ένα δωμά, ο ένας πέφτει κλιμά, ο άλλος πάει για δουλειά, που λέγεται το λαϊκό τραγούδι. Δουλειά σε ακραίες καιρικές συνθήκες, ήλιος, καύσωνας, κρύο, βροχή. Μέτρα προστασίας κανένα. Το μεροκάματο ό,τι ήθελε, αν ήθελε ο εργοδότης. Αφού οι πιο πολλοί μετανάστες εργάτες γης δεν είχαν τα απαραίτητα έγγραφα νομιμότητας. Αλλά και για αυτούς που τα είχαν, η εργοδοσία ακολουθούσε την απαράδεκτη και εκτροματική διαδικασία του εργόσιμου και για να το πούμε πιο απλά, με αυτή τη σχέση εργασίας δεν υπάρχει καμία σύμβαση παρά μόνο ότι ο εργάτης πουλάει την εργατική του δύναμη και το κορμί του για όσο και όταν το θέλει ο εργοδότης. Αλλά και έτσι ο εργοδότης πάλι έκλεβε από το 30-50% του βασικού ημερομίσθου. Προσπαθήσαμε από την πρώτη μέρα να αφήσουμε τους μετανάστες να μας εμπιστευτούν. Δύσκολη κατάσταση, αφού ήταν δύσκολη η επικοινωνία λόγω γλώσσας. Λίγοι μιλούσαν αγγλικά. Εργάτες γης, κύριοι από το Πακιστάν, την Ινδία, τον Μπαγκλαντές. Μπροστά της εκείνη τη στιγμή βγήκαν κάποιοι μετανάστες που και πιο πολλά χρόνια είχαν στη χώρα και μπορούσαν να μιλήσουν καλύτερα ελληνικά. Τους πείσαμε έτσι ότι το συνδικάτο ενδιαφέρεται για καλύτερο μεροκάματο και καλύτερες συνθήκες εργασίας και κατ' επέκταση διαβίωσης. Επόμενο σε αυτά, εκτός από τους εργοδότες, ήταν και διάφορα κυκλώματα, δικηγορικά γραφεία, υπηρεσίες του κρατικού μηχανισμού, κάποιοι πατριώτες τους που λειτουργούσαν ως δουλεύοντες. Όλοι οι παραπάνω τους εγκαταλέγονταν φτάζοντάς τους για την απόκτηση νόμιμων εγγράφων, παραμονής και εργασίας. Μετά από αρκετές επισκέψεις στους χώρους διαμονής τους και εργασίας τους, την ώρα βασικά που λείπαν τα αφεντικά λόγω φόβου των εργατών ότι θα τους διώξουν, καταφέραμε να πείσουν τους εργάτες μετανάστες γης να συμμετάσχουν στις πρώτες γενικές συνελεύσεις που έγιναν στα Μέγαρα και στο Μαραθώνα, οι οποίες ήταν πολύ μαζικές. Από τις αρχιερεσίες του 2017 και έπειτα, το 20 και το 23 ψηφίζουν σταθερά περίπου 1.000 εργάτες γης στο κρατικό συνδικάτο. Το 2023 ψηφίσαν περίπου 100 εργάτες βιομηχανικοί και γυναίκες από τις αυτοβιομηχανίες κύρια στο Κοροπή. Αξίζει επίσης να αναφέρουμε ότι μετά τις τελευταίες αρχιερεσίες του κρατικού συνδικάτου γάλακτος των Δήμων Ποτών ήταν υποψήφοι και αρκετοί μετανάστες και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και περήφανοι σήμερα που στα 13 μέλη της διοίκησης εκλέχθηκαν και δύο μετανάστες. Ο ένας βιομηχανικός εργάτης από το Πακιστάν και ο άλλος ενδός εργάτης γης. Η δράση του συνδικάτου όλα αυτά τα χρόνια συνεχίζεται με τα πάνω και τα κάτω της, αλλά πάντα με ενθουσιασμό για την οργάνωση των μεταναστών και πάντα ενάντια στον ρατσισμό και την ξενοφοβία. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι οι μετανάστες έχουν στόχο να δουλέψουν, να πληρωθούν, να αποκτήσουν έγγραφα νομιμότητα στην Ελλάδα που θα τους ανοίξει τον δρόμο για δεύτερη μετανάστευση προς άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια μόνιμη απορία που έχουν όταν συναντιόμαστε κατηδίαν ή σε μαζικές διαδικασίες είναι γιατί στην Ελλάδα δεν μπορούν να αποκτήσουν έγγραφα όπως σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σου απαντάμε ότι η Ελλάδα ως χώρα πρώτης εισόδου της επιβάλλεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση να εγκλωβίζει εδώ τους μετανάστες μη χορηγώντας τους νόμιμα έγγραφα. Παραβήκαμε όλα αυτά τα χρόνια πολλές φορές στην εργοδοσία, στο ΣΕΠΕ για εργατικές διαφορές, κτίρια απληρωσιάς και παράνομου ωραρίου, αλλά και εργασίας, σε άσχημες καιρικές συνθήκες και καύσωνα και κρύο. Κινητοποιηθήκαμε και σε καταστατικούς μηχανισμούς για τραμποκισμούς, ξυλοδαρμούς ή μπούλινγκ που δέχτηκαν μετανάστες από εργοδότες ή φασίστες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα το μεγάλο συναντήριο στο Μαραθώνα τον Ιανουάριο του 2020 εξαιτίας πυροβολισμού, απόπειρα ανθρωποκτονίας δηλαδή εργοδότη προς μετανάστη, εργάτη από το Πακιστάν που ζητούσε να πληρωθεί τα δουλευμένα του. Το κλαδικό συνδικάτο και το εργατικό κέντρο Λαβρίου έκαναν παρέμβαση στην εργοδοσία, κινητοποίηση στην πόλη του Μαραθώνα, μαζικό συλλαλητήριο που πήραν μέρος όλοι οι μετανάστες της ευρύτερης περιοχής. Τον Ιούνιο του 2021, εν μέσω απεργιακών κινητοποιήσεων κατά του νόμου Χατζηδάκη, στο φυτώριο Κιτάτζης, μιλάμε για μια μονάδα που είχε εκεί περίπου 70 εργαζόμενους και που ο Κιτάτζης είναι ένας εργοδότης που έχει περίπου 5 φυτώρια στην Ελλάδα, φυτώρια στην Κροατία, φυτώρια στην Ιταλία. Στο κάτω σούλι στο Μαραθώνα, 50-60 μετανάστες αποφάσισαν να μην δουλέψουν και να απεργήσουν εάν δεν βελτιωθεί το μεροκάματό τους. Το συνδικάτο μαζί με το εργατικό κέντρο Λαβρίου βρέθηκε την πρώτη στιγμή δίπλα τους και καθοδηγήσαμε την πάλη τους, διαπραγματευθήκαμε τους εργοδότες και στο τέλος πήραν αύξηση 20% στο ημερομίσθιό τους. Έγινε γενική συνέλευση των εργατών, αποφάσισαν να γυρίσουν στη δουλειά. Στην ανασφάλεια, αν θα κάνει πράξη τη συμφωνία εργοδότης, είπαμε το Σάββατο ημέρα πληρωμής είναι κοντά. Και αν δεν πληρωθούν με το καινούριο μεροκάματο, θα αποφασίσουν πάλι μέσω μαζικής διαδικασίας. Το φθινόπωρο του 2021-22, με πρωτοβουλία του ταξικού κινήματος, του εργατικού κέντρου Αμαλιάδας, του εργατικού κέντρου Πατρών και της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εργατοϊπαλλήλων Γάλακτος Τροφίμων Ποτών,
έγιναν κινητοποιήσεις για τους γεργάτες γης που δουλεύουν στα θερμοκήπια που παράγεται η φράουλα στην ευρύτερη περιοχή της Μανολάδας στην Πελοπόννησο. Ένα ιδιαίτερο προϊόν που μπορεί να παραχθεί σε συγκεκριμένες καιρικές συνθήκες και έδαφος. Εκείνη την περίοδο είχαμε ακόμα πολύ κόσμο που νοσούσε από COVID. Ήταν η περίοδος της πανδημίας μετά το περίφημο lockdown. Οι μετανάστες εργάτες από τον Μπαγκλαντές ζούσαν σε παράγκες πρόχειρα φτιαγμένες από χαρτί και νάιλον, στηβάζονταν ομαδικά εκεί αναδεκάδες. Οι εργοδότες ακολούθησαν εκεί την τακτική της καταστροφής των καταλυμάτων, όχι μόνο για εκβιασμό, αλλά και για να καταστρέψουν τα όποια έγγραφα, π.χ. διαβατήρια, κατήχαν οι μετανάστες. Με τον τρόπο αυτό τους κρατούσαν σε μια ιδιότυπη ομοιρία. Στη Μανολάδα των 700 Ελλήνων και των περίπου 1.500 μεταναστών, ο πλούτος που παράγεται από τη φράουλα είναι τεράστιος. Γι' αυτό και η Μανολάδα αποκαλείται ως η χώρα του κόκκινου χρυσού. Από τη μία πλούτος για τα φετικά και από την άλλη 20 ευρώ περίπου μεροκάματο και άθλιες συνθήκες διαβίωσης. Οι εργάτες με συλλογικές διαδικασίες εξέλεξαν σωματιακή επιτροπή και έγινε μεγάλο συλλαλητήριο στην πόλη και πέτυχαν καλύτερο μεροκάματο. Πριν τελειώσει ο χειμώνας, με παρέμβαση των ταξικών σωματείων, έγινε και εμβολιασμός των εργατών μεταναστών κατά της νόσου COVID και ήταν κάτι που το ζητούσαν οι εργάτες και που υποχρεώθηκε παρά την αρχική άρνηση να το προσφέρει η πολιτεία. Η παρέμβαση των ταξικών σωματείων ήταν καθοριστική, παρότι στο τέλος το πούλησε η κυβέρνηση για δικό της έργο. Το ερχόμενο καλοκαίρι συνδιοργανώθηκε από κοινού με τα ταξικά σωματεία και τους μετανάστες φεστιβάλ με παραδοσιακούς χορούς και τραγούδια από τον Μπαγκλαντές. Τα συγκροτήματα αποτελούσαν αποκλειστικά εργάτες μετανάστες. Το περασμένο καλοκαίρι του 2023, τρεις μήνες μετά τις εκλογές του κλαδικού συνδικάτου, ένας συντός μετανάστης, μέλος του συνδικάτου, μας κάλεσε να παρέχουμε στα φεντικά για πληρωσιά, δουλευμένο. Ο εργάτης είχε έρθει με νόμιμη πρόσκληση στην χώρα για να εργαστεί. Είχε πέσει θύμα των δουλευόρων και των εργοδοτών που του παρακρατούσε παράνομα τα έγγραφα, νόμιμης εργασίας, διαβατήρια και κάποια χρήματά του. Δεν γνωρίζουμε ποιοι άλλοι υπάλληλοι του κρατικού μηχανισμού ήταν αναμειγμένοι. Αφού έγινε μια πρώτη παρέμβαση από το κρατικό συνδικάτο και αφού δεχτήκαμε τραυματισμούς από τον εργοδότη και μπράβους τους, αποφασίσαμε να κάνουμε μια κινητοποίηση στην εργοδοσία έξω από το χώρο δουλειάς. 15 μέρες μετά, αντιπροσωπεία εκλεγμένων συνδικαλιστών ταξικού κινήματος βρέθηκε στο κάτω Σούλη. Συνομίλησε με την εργοδοσία. Μια κουβέντα που δεν έβγαλε πουθενά. Οι εργοδότες ισχυρίζονταν ότι είχαν αποδείξεις πληρωμής που όμως δεν έδειχναν. Απαντήσαμε ότι το σωματείο θα ακολουθήσει την νόμιμη διαδικασία. Αποχωρώντας και χωρίς άλλο προηγούμενο, η εργοδοσία μαζί με τραμπούκους χρυσαυγίτες επιτέθηκε και χτύπησε τους συνδικαλιστές. Δύο μέλη της διοίκησης ΓΕΣΕΕ και έναν του κλαδικού συνδικάτου. Προέβησαν μάλιστα σε φθορές μιας μηχανής, ενός αυτοκινήτου και μια ληστεία κάμερας του πόρταλ που κάλυπτε την κινητοποίηση. Συνέχισαν με το να αποκλείσουν τον δρόμο, περιμένοντας την αστυνομία που είχαν καλέσει, όπως λέγανε. Το ίδιο κάναμε και εμείς, φοβούμενοι χτύπημα από τραμπούκους χρυσαυγίτες. Οι εργοδότες βρίζαν τυχαία το Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ και εμάς με εσχρές αντικομουνιστικές εκφράσεις. Το μέρος τους δεν γλιτώσε ούτε εκλεγμένος πρωθυπουργός της χώρας, γιατί όπως λέγανε, δεν μπορούσε να είναι όπως ο αείμνηστος σε εισαγωγικά κουτικός φάντασμα δικτάτορας Γιώργος Παπαδόπουλος, τον οποίο και αποζητούσα. Τελικά με τη συνοδεία της αστυνομίας πήγαμε στο αστυνομικό τμήμα Νέας Μάκης, που καταθέσαμε μήνυση. Οι εργοδότες όμως ως διαμαγείας εκείνο το βράδυ εξαφανίστηκαν, σαν τα ποτήκια από πλοίο που βουλιάζει. Και ξαφνικά, 7 μήνες μετά, οι αλήθειες εργοδότες μήνυσαν τους τρεις συνδικαλιστές. Να δούμε λοιπόν και με τη διευκόλυνση και την ευλογία πιανών θα τα πούμε στη δικαιοσύνη. Το ταξικό κίνημα διεκδικεί τους μετανάστες εργάτες γης. Να δοθούν άδειες παραμονής και εργασία σε όλους. Οχτάρο εργασία με διαλύματα και μέρημνα για τις ακραίες καιρικές συνθήκες. Ένταξη στον ΕΦΚΑ και όχι στο ΝΟΓΑ με εργόσιμο. Υποχρεωτική παροχή ενός ρεπό την εβδομάδα. Πλήρη ιατροφαρμακευτική και ασφαλιστική κάλυψη. Υπογραφή διακρατικών συμφωνιών με τις χώρες καταγωγής τους για μεταφορά των ασφαλιστικών δικαιωμάτων τους. Έλεγχος των χώρων δουλειάς από γιατρό εργασίας τουλάχιστον μια φορά το μήνα. Μέρημνα για τα παιδιά των εργατών γης. Εξασφάλιση δωρεάν πρόσβαση σε πρακτικούς σταθμούς, σχολεία, νοσοκομεία, κέντρα προληπτικής υγιεινής για εμβολιασμούς. Κατώτατο μεροκάματο 40 ευρώ. Στο ταξικό κίνημα δεν ξεχωρίζουμε τους εργάτες από τη φυλή, τη χώρα, το χρώμα, τη θρησκεία. Απαιτούμε ίσα δικαιώματα για όλους. Παλεύουμε για την οργάνωση των μεταναστών στα σωματεία με ταξικό πρόσημο. Η οργάνωση των εργαζομένων είναι αυτή που θα βάλει εμπόδιο στα σχέδια της εργοδοσίας και του πολιτικού της προσωπικού, της κυβερνήσης, κάτω από την πολιτική ομπρέλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης των Μονοπωλίων. Παλεύουμε για μια ζωή που θα μας αξίζει, αφού εμείς παράγουμε. Για μας το ταξικό κίνημα είναι ένα σύνθημα κυριαρχεί όσον αφορά τους μετανάστες. Έλληνες και ξένοι, εργάτες ενωμένοι.